Χρήστο, να πούμε ότι θα είναι σε λειτουργία ως τις 31 Μαΐου. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Στο πλαίσιο του ερευνητικού ευρωπαϊκού έργου MENT-BEST, με επικεφαλή στην Ευρωπαϊκή Συμμαχία κατά της κατάθλιψης, πραγματοποιήθηκε εκδήλωση του Δικτύου Συνεργασίας Φορέων της Θεσσαλονίκης. Ο στόχος του MENT-BEST είναι η πρόληψη και η μείωση των προβλημάτων ψυχικής υγείας στο γενικό πληθυσμό και σε ευάλωτες ομάδες που είναι πιθανόν να βρεθούν σε μειονεκτική θέση μπροστά στις δραματικές κοινωνικές αλλαγές. Περισσότεροι από 280 επαγγελματίες και δημότες του Δήμου Θεσσαλονίκης έχουν εκπαιδευτεί και ενημερωθεί σχετικά με την ενίσχυση της ψυχικής ανθεκτικότητας το τελευταίο εξάμηνο. Η κοινωνική δράση πραγματοποιήθηκε μέσα από την πρωτοβουλία Συμμαχία για την Ψυχική Υγεία στη Θεσσαλονίκη, που εντάσσεται στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα MENT-BEST. Όσο περισσότερα μπορούμε να ενημερώσουμε το κόσμο για να συμμετέχουν στο πρόγραμμα, να ενημερωθούν, να εκπαιδευτούν. Μεταστατικά αυτό που βλέπουμε είναι ότι περίπου 10% ανθρώπους θα επηρεαστούν από την κατάθλιψη μία φορά στη ζωή τους και είναι διπλάσιο συχνότητα στις γυναίκες. Είναι 1 στις 5 γυναίκες και περίπου 1 στους 8 άνδρες θα πάσχουν από την κατάθλιψη. Η δημόσια καμπάνια φέρει τον τίτλο «Ανθίζουμε μαζί χωρίς κατάθλιψη» και περιλαμβάνει σεμινάρια, εκπαιδεύσεις, δράσεις ενημέρωσης, διανομή έντυπου υλικού, καθώς και διαδικτυακή ενημέρωση μέσω των ιστοσελίδων I Fight Depression και I Fight for Wellbeing. Συμμετείχαμε στο Money Show με μια πολύ ωραία εκδήλωση για την ψυχική υγεία στους χώρους εργασίας. Είχαμε μετά τη χαρά να έχουμε συνολική παρουσία και με τοποθέτηση της κυρίας Βίβας, αλλά και με info kiosk στο Πολυσυνέδριο Καινοτομία και Επιχειρηματικότητα. Συμμετείχαμε επίσης στο θρυλικό The Comic Con, όπου μέσα από τους σούπερ ήρωες εκείνου του πολύ συγχρόνου περιβάλλοντος ήρθαμε σε επαφή με νέους ανθρώπους, όπου πραγματικά με πολύ ευκολία μοιράστηκαν την ευαλωτότητά τους και τα θέματα που αντιμετωπίζουν. Στο επόμενο στάδιο του προγράμματος αναμένεται μεταξύ άλλων και η εκπαίδευση ιερέων σε συνεργασία με την Ιερά Μητρόπολη Θεσσαλονίκης. Το στόχο είναι να βελτιώσουμε την ικανότητα όλων των επαγγελματίων, όχι μόνο υγείας, αλλά και στην κοινότητα που είναι πρώτη γραμμή, να αντιμετωπίσουν την κατάθλιψη. Πολλοί κόσμο πάει στην εκκλησία, γιατί είναι σημαντικό να ξέρουν να είναι και αυτοί ενήμεροι και να ξέρουν να κάνουν και σωστή παραπομπή και να πάνε σε ένα ειδικό. Έχουμε την τύχη να έχουμε έναν ηγέτη εδώ της εκκλησίας μας, που τον έχω ακούσει να ασχολείται με το θέμα. Ο πνευματικός, όπως καταλαβαίνετε, για το 40% του πληθυσμού της πόλης μας είναι η πρώτη επαφή. Όπως τονίστηκε κατά τη διάρκεια της συνέντευξης τύπου, ο Δήμος Θεσσαλονίκης είναι ο μοναδικός δήμος στην Ελλάδα που συμμετέχει στο MENT-BEST μαζί με φορείς από 5 ακόμα χώρες. Να ενημερώσω πως στο Δήμο Θεσσαλονίκης έχουμε 218 σχολεία, οπότε γίνεται κατανοητό πόσο μεγάλη ανάγκη έχουμε για αυτή την εκπαίδευση στην ψυχική υγεία όταν έχουμε 30.000 μαθητές. Η δράση υλοποιείται υπό την αιγίδα του Δήμου Θεσσαλονίκης.